Κουγκάλι για τα 32. Μαύρο Σκοπιά. Λίγο πριν έγινε η παρουσίαση των ομάδων της Λάρνακα στην ΑΕΚ Πετρολίνα. Πάμε να δούμε λίγο και τη σύνθεση του Προμηθέανο. Ο Μήτρου Λόγκ, ο Ελάιζα Μήτρου Λόγκ θα κατεβάσει την μπάλα και συνέχεια ο Άρης θα σκοράρει. Όχι καλή συγκυρία στις ώρες έναρξης και το ποδοσφαιρικό παιχνίδι για τη μεγαλύτερη έλευση, αλλά παρόλα αυτά εδώ κοντά οι δύο ομάδες, δεν έχει ξεφύγει κάποιος. Ο Φόρμπς θέλει να απειλήσει, να παίξει στα πόδια τον αντιπάλο του. Λόγκ. Σούτ από τα 6 μέτρα, Κουλμπόκα. Τύπου 2 και για τον Προμηθέα. Λευτέρης Μποχορίδης, ψάχνει ένα διάδρομο. Πολύ ωραία κίνηση, αλλάζει κέρι στο τελείωμα και κάνει το σκορ 17-21. Στο τεχνικό κομμάτι κάνουν το καλύτερο που μπορούν. Ο Άρης στην επίθεση με τον Forbes και τον Jones. Συνεχόμενες τρίπλες. Ωραίο καλάθι. Οι φίλοι που μας παρακολουθούν έφεραν στο μυαλό τους τον Τζανί Σταυρακόπουλο. Το μήλο κάτω του μιλιά. 19-24. Συνεχόμενες τρίπλες από τον Jones, ο οποίος θα απειλήσει και θα σκοράρει. Νωρίτερα ο αγώνας του Προμηθέα με την Καρδίτσα. Πάρα πολύ ωραία πάσα εδώ πέρα στο Μποχορίδη. Βλέπει γήπεδο. Γυρίσει ο Προμηθέας, παίρνει ψηλά το screen, ανοίγει την άμυνα και θα τελειώσει ιδανικά. Άλλαξαν στρατόπεδο. Ο Άρης εδώ θα παίξει καλά. Είναι στον ευνηδιασμό. Τρίποντο. Για τον Λόγκ, ο οποίος το πανηγυρίζει κιόλας. Η δεύτερο μαύρο σκουφίων. Λόγκ εδώ κάνει συνεχόμενες τρίπλες. Πάρα πολύ ωραία προσποίηση. Να δούμε πού θα καταλήξει όμως αυτό το σουτ. Εύστοχο από το Forbes. Την κατοχή της μπάλας έχει ο Jones, ο οποίος ψάχνει ένα διάδρομο. Πολύ ικανός τριπλέρ. Θέλει να απομονώσει τον αντιπαλό του. 10 δεύτερα. Λευτέρης Μποχορίδης ψάχνει το διάδρομο. Τελειώνει ωραία τη φάση και καλάθι. Ανέσης Πανταζής είναι οι άνθρωποι που τρέχουν το τουρνουά. Νομίζω ότι μόνο θετικές εντυπώσεις μένουν μέχρι τώρα. Πολύ δύσκολη προσπάθεια. Σε ένα παιχνίδι με πολύ physical επαφή. Χαρέλ ξανά με τις σταυρωτές του. Εντυπωσιακό μπάσιμο, ωραίο τελείωμα. Ασκοράρι. Μακούλουμ. Κουλμπόκα, τάχει αυτά τα τρίποντα, γνωρίζει καλά. 32ο τουρνά των μαύρων σκουφίων για να έχουν καλά δυνατά φιλικά. Jones, Long. Ωραία κυκλοφορία της μπάλας. Κατά μέτωπο επίθεση και καλό τελείωμα. Δεν κρίνουμε αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά είναι και αυτή μέρος της πραγματικότητας και θα πρέπει να του δείχνουμε ένα σεβασμό, τουλάχιστον σε ανθρώπινο επίπεδο. Ωραία κίνηση από τον Λόγκ, ο οποίος σκοράρει. Απόδοση. Στη συνέχεια υπάρχει goal foul και ένα μακρινό τρίποντο. Λόγκ. Στο συν 8 ξανά ο Προμηθέας. Λάιζα Μήτρου Λόγκ. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ πέρα είδε το κενό. Μπαζίνας. Τζάι φάουλ. Λόγκ στο transition. Σου τριών πόντο με ταμπλό. Θέλουν να παίξουν high-low εδώ. Πατρινή, αλλά θα κλέψει ο Καζαμίας. Στο transition χωρίς να το σκεφτεί. Ο Forbes. Πλάνο οι επιθέσεις. Άλλωστε αυτό γίνεται αντιληπτό και από το σκορ. Ξανά με